7 Νοεμβρίου 2018. Συνεχίζω να ακούω πράγματα τη νύχτα. Στέκομαι στην εξώπορτα και νιώθω ότι ακούω πράγματα να κινούνται ανάμεσα στα δέντρα. Μάλλον είναι απλώς ελάφια ή κάτι τέτοιο, αλλά δεν μπορώ να μην φανταστώ ότι είναι κάτι άλλο. Είμαι σίγουρος ότι το κάνω όλο αυτό χειρότερο από ό,τι είναι. Είναι τα ελάφια νυχτόβια. Τα βλέπω έξω στον δρόμο μερικές φορές όταν οδηγώ προς την πόλη. Προσπαθώ να μην το σκέφτομαι. Αλλά χθες το βράδυ ήταν χειρότερα. Άκουσα ουρλιαχτά. Ακούγεται τόσο ανόητο τώρα που το λέω, αλλά δεν ξέρω πώς αλλιώς να τα πω. Έπλανα τα δόντια μου και άκουσα κάτι από το παράθυρο του μπάνιου. Είμαι σίγουρος ότι ήταν ζώο, αλλά η ηλεκτρική οδοντόβουρτσά μου βούιζε, οπότε δεν μπορώ να είμαι σίγουρος. Και μετά, σήμερα το πρωί βρήκα τα ματωμένα υπολείμματα από κάτι, ακριβώς στη μέση της αυλής μου. Ήταν κυριολεκτικά έντερα και ήταν φρέσκα. Νιώθω ότι δεν μπορώ καν να δημοσιεύσω κάτι τέτοιο στο Twitter. Θα το κατεβάσουν ή κάτι τέτοιο, σωστά? Δεν ξέρω τι να κάνω. Ίσως μπορώ να το ανεβάσω ξεχωριστά και να μοιραστώ το σύνδεσμο ή κάτι παρόμοιο. Προειδοποίηση. Αυτό είναι πολύ σιχαμένο, οπότε μην το κοιτάξετε αν συχαίνεστε εύκολα. Είμαι σίγουρος ότι είναι ζώο, αλλά τι το έκανε αυτό? Και γιατί έμεινε ακριβώς μπροστά στο σπίτι μου? Εδώ ο Greg αφήνει ένα link, το οποίο δυστυχώς δεν λειτουργεί πλέον. Αν κρίνουμε από τα σχόλια, ήταν κάτι όντως πολύ σιχαμένο. Ναι, συγγνώμη, είναι αειδιαστικό. Τέλος πάντων, το μάζεψα με ένα φτιάρι και το πέταξα στο δάσος πολύ μακριά από το σπίτι. Δεν ξέρω αν υπάρχουν αρκούδες εδώ, αλλά δεν μπορούσα να το αφήσω. Και εκτός αυτού, τα εντόστια ζώων είναι το λιγότερο από τις ανησυχίες μου αυτή τη στιγμή. Έχω άλλα πράγματα στο κεφάλι μου. Προσπαθώ να καταλάβω τι είναι γραμμένο σε αυτό το σημειωματάριο που βρήκα στο δάσος. Το έχω εδώ και 2 μέρες και βλέπω αχνά γράμματα, αλλά δεν μπορώ να τα ξεχωρίσω. Ένα σωρό άτομα στο Twitter μου είπαν να το περάσω με ένα μολύβι ή κάρβουνο, αλλά δεν είχα κάτι τέτοιο. Βρήκα ένα σωρό στυλό, αλλά όχι μολύβια, οπότε έπρεπε να επιστρέψω στην πόλη. Ήταν πραγματικά πολύ δύσκολο να βρω κάρβουνο. Τελικά είχα λίγη τύχη και βρήκα σε ένα μικρό κατάστημα με υλικά. Το κουτί δεν είχε καν τιμή πάνω του, οπότε νιώθω ότι καθόταν στο ράφι για χρόνια. Φαίνεται ότι οι άνθρωποι στην πόλη έχουν αρχίσει να με αναγνωρίζουν. Δεν μου αρέσει. Δεν σχεδίαζα να μείνω εδώ τόσο καιρό, αλλά φαίνεται ότι μπορεί να μην έχω άλλη επιλογή. Οι άνθρωποι είναι αρκετά καλοί, αλλά μοιάζει με το είδος της πόλης που όλοι γνωρίζουν τους πάντες, και σίγουρα δεν ανήκω ανάμεσά τους. Όταν ήμουν στο κατάστημα, 2 παιδιά με ακολουθούσαν τριγύρω γελώντας και με κορόιδευαν. Νομίζω ότι ήταν δίδυμα. Δεν μπορούσα πραγματικά να ακούσω τι έλεγαν, αλλά είμαι σίγουρος ότι με κορόιδευαν, γιατί τα μικρά παιδιά είναι λιγάκι κόπανοι. Στον δρόμο έξω από την πόλη σταμάτησα στο παντοπολείο, αλλά δεν είχαν τα πράγματα που ήθελα. Φαίνεται ότι πάντα τους λείπουν πράγματα. Δεν έχουν αυγά εδώ και μερικές μέρες, οπότε πήρα μερικά Pop-Tarts και άλλα και έφυγα. Τέλος πάντων, το σημειωματάριο τώρα. Στην πραγματικότητα, το ανέβαλα για το μεγαλύτερο μέρος του απογεύματος, γιατί δεν ήμουν σίγουρος ότι ήθελα να μάθω τι έγραφε αυτή η περίεργη γυναίκα σε αυτό. Δεν μπορώ να το αγνοώ για πάντα. Θα φάω δείπνο και μετά υποθέτω ότι θα δοκιμάσω το κάρβουνο. Θα επιστρέψω σε λίγο. Χριστέ μου, το έτριψα με το κάρβουνο στη πιο πρόσφατη σελίδα του βιβλίου, όπως μου είπατε μερικοί. Δεν είμαι σίγουρος τι περίμενα, αλλά δεν ήταν αυτό. Έχω φρικάρει. Το τετράδιο γράφει ξανά και ξανά, μου πήραν τα μάτια. Τι είναι ακόμα αυτό? Τι στο διάολο? Νιώθω ότι θα κάνω εμετό. Πρέπει να πάω να καθίσω. Τι στο διάολο συμβαίνει? 10 Νοεμβρίου 2018. Τηλεφώνησα χθες τη μητέρα μου. Ήθελα να δω αν ήξερε κάτι για αυτό το μέρος. Είπε ότι έχω ξαναέρθει εδώ παλιά, όταν ήμουν πολύ νέος. Δεν θυμάμαι τίποτα από αυτά. Προσπάθησα να τη ρωτήσω ξανά γιατί δεν τα πήγαινε ποτέ καλά με τον παππού μου, αλλά αποφεύγει πάντα τις ερωτήσεις μου. Μεγάλωσε σε μια κοντινή πόλη και ο παππούς μου δεν μετακόμισε σε αυτό εδώ το σπίτι παρά μόνο αφού η μητέρα μου ξεκίνησε το σχολείο. Υποθέτω ότι δεν επέστρεψε ποτέ. Μιλήσαμε για λίγο, αλλά το σήμα μου εδώ είναι κακό. Με ρώτησε αν υπάρχει ακόμα κρασί στο κελάρι και της είπα ότι δεν υπήρχε κελάρι, αλλά επέμενε ότι υπάρχει. Κάτω στο υπόγειο, σε μια γωνία. Αφού κλείσαμε το τηλέφωνο, κατέβηκα κάτω να κοιτάξω. Και είχε δίκιο. Υπάρχουν ένα σωρό παλιά αντικείμενα και αντίκες στο υπόγειο, και πίσω από μερικά ντουλάπια αρχαιοθέτησης υπάρχει ένα σκονισμένο μικρό κελάρι κρασιού. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι δεν το πρόσεξα στην αρχή.
Είναι γεμάτο κρασί και μερικά από αυτά είναι πραγματικά παλιά. Υπήρχαν επίσης αυτά τα περίεργα ξύλινα πόματα κρασιού παντού. Από ό,τι φαίνεται, κανείς δεν έχει έρθει εδώ κάτω για αρκετό καιρό. Και δείτε μερικά από αυτά τα μπουκάλια. Δεν ξέρω τίποτα για το κρασί. Αναρωτιέμαι αν είναι καλές οδιές. Τέλος πάντων, τουλάχιστον έχω πολύ αλκοόλ εδώ κάτω για να ξεφύγω από το πόσο περίεργα είναι τα πράγματα τελευταία. Αυτό το σπίτι συνεχίζει να με εκπλήσει. Συνεχίζω να βρίσκω περίεργα πράγματα γύρω από το σπίτι. Σαν να υπάρχει ένα γκρεμισμένο υπόστεγο στο πίσω μέρος, λίγο μέσα από τα δέντρα. Δεν είναι και τόσο περίεργο, υποθέτω. Αλλά δεν μπορώ να μην σκεφτώ υπερβολικά με όλα όσα βλέπω τώρα. Λίγο μακριά από το υπόστεγο το βρήκα στη μέση ενός ξέφωτου. Τι είναι αυτό? Τίποτα από αυτά δεν βγάζει νόημα. Και υπάρχει κάτι άλλο που βρήκα και δεν μπορώ να σταματήσω να το σκέφτομαι. Υπάρχουν τόσα σκουπίδια γύρω από το σπίτι και προσπαθώ να το καθαρίσω. Εν μέρει επειδή θα βοηθήσει να πουλήσω πιο γρήγορα αυτό το μέρος, αλλά και να κρατήσω το μυαλό μου μακριά από πράγματα. Τακτοποιούσα κάποια συντρίμμια και βρήκα αυτά τα πολύ παλιά σκουριασμένα γράμματα σε ένα σωρό στο έδαφος, εν μέρει κάτω από τα θεμέλια. Μπορούσα να δω μερικές τρύπες για τα καρφιά στο πλάι του σπιτιού, οπότε νομίζω ότι ήταν στο σπίτι κάποια στιγμή. Ξέρω ότι μερικές φορές οι άνθρωποι δίνουν ονόματα στα σπίτια της λίμνης. Δεν μπορώ να καταλάβω τι μπορεί να έγραφαν όμως. Τα έβερα μέσα και τα άπλωσα άλλο στο πάτωμα της κουζίνας για να δω αν θα μπορούσα να βγάλω άκρη, αλλά δεν τα έχω καταφέρει μέχρι στιγμής. Ίσως κάποιος άλλος μπορεί να καταλάβει. 22 Νοεμβρίου 2018. Συγγνώμη που έκανα τόσο καιρό να ανεβάσω κάτι. Το σήμα εδώ πάνω είναι χάλια και δεν κατάφερα να κάνω το Twitter να φορτώνει εδώ και καιρό. Τουλάχιστον υπάρχει πολύ κρασί στο κελάρι, οπότε δεν έχω βαρεθεί πολύ. Κυρίως προσπαθώ να είμαι απασχολημένος για να βάλω το σπίτι σε μια σειρά για να το πουλήσω. Ένας μεσίτης υποτίθεται ότι θα έρθει εδώ την επόμενη εβδομάδα για να με βοηθήσει να το απαριθμίσω επίσημα. Κάτι που είναι καλό γιατί θέλω να φύγω από εδώ. Αλλά υπάρχει κάτι περίεργο στην πόλη, εδώ κοντά που δεν μπορώ να καταλάβω. Έχω πολύ άσχημο cabin fever, οπότε τις προάλλες πήγα στην πόλη για να φάω πρωινό και να περιπλανηθώ λίγο για να βάλω το μυαλό μου σε μια σειρά. Υπάρχει μόνο ένα εστιατόριο σε ολόκληρη την πόλη από ό,τι έχω δει. Πήγα εκεί για να φάω και η όλη εμπειρία ήταν κάπως περίεργη. Δεν είμαι πραγματικά σίγουρος πώς να το εξηγήσω. Τέλος πάντων, παράγγειλα αυγά Benedict που ήταν εκτός μενού. Η σερβιτόρα είχε μια αρκετά ψυχρή στάση, αλλά τίποτα το συνήθιστο. Αλλά μετά έβγαλε το φαγητό μου. Είχαν ξεχάσει τελείως τα αυγά στα αυγά Benedict μου. Ήταν απλώς ζαμπόν και Ολλανδές. Κάλεσα πίσω τη σερβιτόρα και της είπα ότι είχαν ξεχάσει τα αυγά μου και το μόνο που μου είπε ήταν «Δεν το έχουμε αυτό». Ρώτησα πώς θα μπορούσε ένα εστιατόριο να μην έχει αυγά, ειδικά τόσο νωρίς την ημέρα. Είπε απλώς συγγνώμη και έφυγε. Ήταν τόσο παράξενο. Ήμουν μπερδεμένος και έτσι έριξα μια δεύτερη ματιά στο μενού. Συνειδητοποίησα ότι η περιγραφή δεν αναφέρει πραγματικά αυγά Benedict. Και τότε συνειδητοποίησα ότι τα αυγά δεν αναγράφονται πουθενά στο μενού. Ακόμα και στα συνοδευτικά. Τι είδους εστιατόριο δεν έχει καθόλου αυγά? Αυτό μπορεί να βγάζει νόημα σε ένα vegan εστιατόριο ή κάτι παρόμοιο, αλλά έχουν κρέας σε όλο το μενού. Δεν μπορώ να το καταλάβω. Επίσης, ενώ έφευγα, ήταν αυτή η οικογένεια σε ένα άλλο τραπέζι που με κοιτούσε να φεύγω. Ήταν όλοι πραγματικά ήσυχοι με έναν περίεργο τρόπο. Μαζί τους είχαν δύο δίδυμα κορίτσια. Σίγουρα δεν θα επιστρέψω εδώ. Το σκεφτόμουν σε όλη τη διαδρομή για το σπίτι. Υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που δεν βγάζουν νόημα και δεν νιώθω πιο κοντά στο να καταλάβω τι συμβαίνει. Αλλά ένα πράγμα φαίνεται ξεκάθαρα. Δεν είμαι ευπρόσδεκτος εδώ. Όταν έφτασα σπίτι, βρήκα κάτι διπλωμένο και σφινωμένο στην εξώπορτά μου κοντά στο χερούλι. Κάποιος θέλει ξεκάθαρα να φύγω. Ήταν γραμμένο στο πίσω μέρος μιας ετικέτας κάποιου είδους. Υποψιάζομαι ότι ήταν αυτή η γυναίκα χωρίς μάτια από πριν. Δεν την έχω δει, αλλά νομίζω ότι είναι ακόμα εκεί έξω. Νομίζω ότι κάτι κακό έρχεται. Πάω να ανοίξω άλλο ένα μπουκάλι κρασί. Δεν ξέρω τι άλλο να κάνω αυτή τη στιγμή. 30 Νοεμβρίου 2018. Είδα κάτι στο δάσος σήμερα. Προσπαθώ να μην περνάω όλο τον χρόνο μου κλεισμένο στο σπίτι, αφού με κάνει να νιώθω ότι τρελαίνομαι. Παρόλο που μπορεί να μην είναι εξαιρετικά ασφαλές το να είσαι μόνο στο δάσος, εξακολουθώ να νιώθω καλύτερα από το να είμαι συνέχεια στο σπίτι μου. Θεέ μου, δεν μπορώ να πιστέψω ότι αναφέρθηκα σε αυτό το μέρος στο σπίτι μου. Είμαι εδώ πάρα πολύ καιρό. Όπως και να έχει, έκανα μια βόλτα σήμερα. Αυτά τα δάση ήταν τόσο όμορφα, αν δεν ένιωθα ότι κάποιος θα μπορούσε να με σκοτώσει εδώ έξω.
Σχεδόν διασκέδαζα, μέχρι που έφτασα σε ένα ξέφωτο και βρήκα κάτι περίεργο. Υπήρχε μια βρώμικη καρέκλα, με θέα σε μια προεξοχή. Δεν μου φαίνονταν τόσο ανατριχιαστικό στην αρχή, αλλά είχα αυτό το αστείο συναίσθημα, οπότε έβγαλα το κινητό μου και έβγαλα την εφαρμογή χαρτών μου. Και κοίτα να δεις, η καρέκλα ήταν στραμμένη προς την ακριβή κατεύθυνση του σπιτιού μου. Πρέπει να ήμουν ένα μίλι μακριά από το σπίτι σε εκείνο το σημείο, αλλά ήταν ακόμα περίεργο. Με έκανε να νιώθω ανήσυχος και δεν ήθελα να αρχίσω να το σκέφτομαι παραπάνω, οπότε έφυγα από εκεί. Αλλά είχα περπατήσει μόλις μερικά μέτρα όταν βρήκα κάτι άλλο. Κάτι χειρότερο. Δεν ξέρω καν πώς να το περιγράψω. Τι στο διάολο είναι αυτό? Το τράβηξα βίντεο. Με φρίκαρε, αλλά με εγωίτευσε ταυτόχρονα. Δεν μπορούσα να σταματήσω να το κοιτάζω. Ένιωθα σαν να αρχίζω να ζαλίζομαι. Φαίνεται ότι κάθε μέρα υπάρχει κάτι νέο, αλλά δεν είμαι πιο κοντά στο να καταλάβω τι συμβαίνει εδώ έξω ή γιατί. Τελικά κατάφερα να απομακρυνθώ και σχεδόν σκόνταψα πάνω στην πέτρα. Ένιωσα ζαλάδα ενώ απομακρυνόμουν. Ήθελα απλώς να γυρίσω σπίτι. Ξεκίνησα πίσω προς την κατεύθυνση του σπιτιού και τότε ήταν που την είδα. Ήταν η τυφλή γυναίκα από πριν. Στεκόταν όρθια σε ένα λόφο, φαινομενικά να μην κοιτάζει τίποτα. Έτρεξα πίσω από ένα κοντινό δέντρο, αλλά ευτυχώς δεν νομίζω ότι με είδε. Δεν την είχα δει εδώ και εβδομάδες, αλλά ήξερα ότι ήταν ακόμα εδώ έξω. Τράβηξα ένα βίντεο πίσω από το δέντρο. Δεν ξέρω καν γιατί. Δεν είναι ότι θα αλλάξει κάτι, αλλά τουλάχιστον έχω αποδείξεις ότι δεν φανταζόμουν τίποτα από όλα αυτά. Τελικά έφυγε από το λόφο και εξαφανίστηκε στο δάσος. Μόλις βεβαιώθηκα ότι είχε φύγει, άφησα το δέντρο και σχεδόν έτρεξα πίσω στο σπίτι. Σε όλο τον δρόμο της επιστροφής περίμενα να εμφανιστεί ξανά και να μου επιτεθεί ή κάτι τέτοιο. Δεν καταλαβαίνω τι κάνει εδώ έξω. Είναι μάγισσα? Αυτό ακούγεται τόσο ηλίθιο, αλλά δεν ξέρω πώς να εξηγήσω τίποτα από όλα αυτά. Αυτά τα περίεργα τεχνουργήματα από ξυλάκι και τώρα αυτό το πράγμα στο βράχο. Τα αισθάνομαι σαν μαγεία. Και ποιος είναι σε αυτό το σκάφος που βλέπω συνέχεια εκεί έξω στη λίμνη? Γιατί είναι όλοι στην πόλη τόσο περίεργοι? Σε αυτό το σημείο θέλω μόνο απαντήσεις. Και νιώθω ότι πλησιάζω να τις αποκτήσω. Απλώς φοβάμαι τι μπορεί να είναι. 11 Δεκεμβρίου 2018. Ανακάλυψα τι σημαίνουν αυτά τα γράμματα. Βασικά το είχα ξεχάσει αφού τα βρήκα έξω από το σπίτι. Τα έβαλα στο πίσω μέρος της ντουλάπας και λίγο πολύ σταμάτησα να τα σκέφτομαι. Χθες όμως βρήκα κάτι άλλο. Υπάρχει αυτή η μικρή εσοχή στον πάνω όροφο με ενσωματωμένα ράφια και ένα σωρό παλιά βιβλία. Κάτι σαν μίνι βιβλιοθήκη. Ξεφύλισα μερικά από αυτά ψάχνοντας κάτι να διαβάσω όταν έπεσα πάνω σε αυτό το μικρό βιβλίο και το κρασί. Κρυμμένες μέσα ήταν μερικές παλιές φωτογραφίες Polaroid. Ήταν αρκετά ξεθοριασμένες, οπότε ήταν δύσκολο να διακρίνει κανείς τι έδειχναν. Η πρώτη ήταν αρκετά αδιάφορη. Φαίνεται σαν να είναι μόνο φωτογραφίες των δέντρων έξω. Η δεύτερη ήταν ακόμα πιο θολή. Για ένα λεπτό δεν ήξερα τι κοιτούσα. Αλλά μετά συνειδητοποίησα ότι ήταν από το σπίτι και τα γράμματα που βρήκα στο έδαφος πριν από μερικές εβδομάδες. Η φωτογραφία ήταν εξαιρετικά ασαφής, οπότε μου πήρε λίγο αλλά κατάφερα να την ξεχωρίσω. Έγραφε Deepwater Chapel. Αυτό είναι τόσο περίεργο. Δεν το έχω ξανακούσει αυτό το όνομα. Ήταν το σπίτι μου εκκλησία ή κάτι τέτοιο? Πέρασα το απόγευμα κοιτάζοντας όλα τα βιβλία της βιβλιοθήκης, αλλά δεν βρήκα άλλες φωτογραφίες. Δεν ξέρω τι να κάνω με αυτό. Θα σας ενημερώσω αν βρω κάτι άλλο, αλλά ναι, δεν γνωρίζω.